Στο Έλεος του Θεού, το πιο παραδοσιακό μέρος της πρωτεύουσας, η Λαϊκή Γειτονιά. Μπορεί να βρίσκεται δίπλα από τον πιο εμπορικό δρόμο, όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να συγκριθεί σε αριθμό πεζών καθημερινά. Η παραδοσιακή κυπριακή πολιτιστική περιοχή της Λευκωσίας φθήνει και οδεύει ολοταχώς για κλείσιμο, αν δεν βρεθούν σύντομα λύσεις. Αυτή τη στιγμή η Λαϊκή Γειτονιά είναι σε πλήρη μαρασμό, εγκατελειμμένη από τους υπευθύνους ανευθύνους. Δεν βλέπω να υπάρχει βιώσιμη εξέλιξη από τώρα και στο εξής, εκτός και αν γίνει μια δραστική αλλαγή στον τρόπο που μας αντιμετωπίζει πρώτα-πρώτα ο Δήμος. Σήμερα μόλις 6 από τα 35 υποστατικά καταφέρνουν ακόμη να λειτουργούν. Αβέβαιο όμως για πόσο ακόμη, καθώς οι τιμές των ενοικίων σκαρφαλώνουν συνεχώς. Είναι η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που δεν υπάρχει ιστορικό κέντρο. Η παγιά Λευκωσία που έχει εγκαταληφθεί. Δεν ενδιαφέρεται κανένας. Όλα τα μαχαζιά έχουν κλείσει. Εγκαταλελειμμένα κτίρια, γάντια και άλλα σκουπίδια συνθέτουν το σκηνικό που επικρατεί στα άλλοτε γραφικά παραδοσιακά δρομάκια της Λευκωσίας. Η Λαϊκή Γειτονιά έχει πάρει τη φθήνουσα πορεία. Χρειάζεται, πιστεύω, να επιταχυνθεί η ανάπλαση της Λαϊκής Γειτονιάς όπως έχει σχεδιαστεί, για να μπορέσει ο κόσμος να επιβιώσει, χρειάζεται τη στήριξη του κράτους. Η Διαχειριστική Επιτροπή Ενοικίων Λαϊκής Γειτονιάς Δήμου Λευκωσίας, με συνεχόμενες επιστολές της προς το Υπουργείο Εσωτερικών και στο Υφυπουργείο Τουρισμού, ζητά μέτρα για αναζωογόνηση της περιοχής. Έχουμε δώσει προτάσεις τόσο στον Δήμαρχο όσο και στον Υφυπουργό Τουρισμού για ενδιαφέρον για 5 καινούργια υποστατικά από ενδιαφερόμενους Κύπριους με διαφορετικές δραστηριότητες. Στόχος αυτής της κίνησης, όπως δήλωσαν τα μέλη της Επιτροπής, είναι να καταφέρουν να προσεγγίσουν νέους συμπολίτες μας προκειμένου να εγκατασταθούν στη Λαϊκή Γειτονιά. Το πρόβλημα, σύμφωνα με τους καταστηματάρχες, οξύνθηκε μετά το άνοιγμα του οδοφράγματος της οδού Λίδρας, καθώς έκτοτε, όπως σημειώνουν οι περισσότεροι επισκέπτες, Κύπροι, ξένοι, μεταβαίνουν για ψώνια στα κατεχόμενα.